Πάμε να κάνουμε γεμιστά πατατάκια. Να ανοίγουμε. Ξεκινάω με ατζούγες. Εντάξει, μιλάμε τώρα για έργο τέχνης, Σαλάμι αέρος. 3 φετούλες. Τρέχουν τα σάλια ήδη. Κορίτσια, εγώ δεν θα μπορείτε να ανοίγετε τα βάζα, δεν χρειάζεται άντρες. Αυτό είναι το μυστικό. Ακούσατε το. Το ακούσατε. Είναι έτοιμο. Βάζω κερίτσες, μπόλικες. Βάζω χέρι μέσα γιατί εγώ θα το φάω και ο άντρας μου. Εντάξει, δεν νομίζω να σχένει τα χέρια μου. Δείτε το κορίτσια το κόλπο. Πάμε. Δεν το έχω ξαναδοκιμάσει ποτέ αυτό. Δεν ξέρω ότι το λιγουρεύομαι τόσο και έχω αυτοπεποίθηση ότι θα είναι καλό. Τα σάλια μου, παιδιά. Παρμεζάνα. Θα θέλω να την ξηρίσω. Δεν ξέρω αν είναι σωστή λέξη ξηρίσω, αλλά θα καταλάβω. Τι ξυρίζω την παρμεζάνα. Έχω κάνει τις δουλειές του σπιτιού και όχι τι αγκαρίες είχα. Τα έχω τελειώσει όλα και θα κάτσω να το απολαύσω. Στημένο λεμόνι. Παγωμένη. Στην κατάψυξη ήταν. Στην υγειά σας. Ζουμάκι. Ατζούλια σαλάμι, τυράκι. Στην υγειά σας.